Έχει Nike TN και Sky σοβαρά. Και μπορεί να το αντιπροσωπεύσει, ρε παιδί μου. Ναι. Οκ, και εσύ ένα fit. Από πού αρχίζει, ρε παιδί μου? Από jean πρώτα. Οκ. Δεν ξέρω γιατί, αλλά από jean. Μπορεί να είναι λάθος. Οκ. Και άρα τσεκάρεις το χρώμα του jean και παίζεις πάνω κάτω. Ναι. Okay. Ή και το παπούτσι μπορεί. Ή μπορεί την άλλη μέρα και την μπλούζα. Άρα δεν είσαι κάτι συγκεκριμένο. Όχι, ό,τι σου ήρθε εκείνη τη στιγμή, όποιο κομμάτι θέλεις, ρε παιδί μου. Ναι. Okay. Θέλω να μου πεις τώρα 3 κομμάτια από την καρνταρόμπα σου που γουστάρεις τέρμα, ρε παιδί μου. Που τα έχεις δει και λες, τα ήθελα, τα πήρα και τα ροκάρω γάματα. Και είναι τα αγαπημένα μου, ξέρω εγώ. Γενικά δεν φοράω γάματα συνέχεια, ας πούμε, κάτω για να μην για να μην τα βαρεθώ. Το πρώτο είναι αυτό το Casablanca που γαμάει πολύ. Μ' αρέσει το χρώμα και πολύ ιδιαίτερο. Ναι. Το δεύτερο είναι το παπούτσι, το Air Force 1 με την Off-White. Το πράσινο. Το Brooklyn. Ναι, το Brooklyn. Και το άλλο είναι ένα κόκκινο VM που έχω leather. Οκ. Δερμάτινο. Έχω 2 τελευταίες ερωτήσεις και αφοράνε καθαρά το rap game κομμάτι. Θέλω τώρα να μου πεις πάνω στο rap game τι ετοιμάζεις, τι να περιμένουμε από σένα, γιατί έχω δει ότι ετοιμάζεις κάποια ενδιαφέρον project. Ναι. Κοίτα, συνεχίζω ακόμα με singles. Ήθελα να βγάλω ένα EP, αλλά καλύτερα αποφασίσαμε εγώ και η ομάδα μου να το τρέξουμε με singles.